Καλημέρα! Είμαι πάρα πολύ κουρασμένη. Βασικά ξυπνάω και νωρίς γιατί μιλάω στους φανς μου. Έχω πολλά πράγματα να κάνω σήμερα. Απλά πρώτα θα φάω. Το καλύτερο σάντουιτς που έχω φάει legit στη ζωή μου. Μην με κοιτάς έτσι πονηρά εσύ. Τα λεφτά σας τα έχω εδώ στην κουζίνα. Εγώ μόνο με 500 σκοπίζομαι, δεν ξέρω για εσάς. Έτσι έχω συνηθίσει. Σήμερα αυτό που θα κάνουμε πρέπει να πάρω καινούρια sex toys, καινούρια props, καινούρια ισόρουχα για το υλικό μου στο OnlyFans. Οπότε θα πάμε να δούμε τι ωραίο θα πάρουμε. Πρέπει να δοκιμάσω αυτό το σάντουιτς, αλήθεια το δοκίμασα. Καβόνο! Αυτή ίσως είναι καλύτερη και από χ. Και νόμιζα ότι δεν υπάρχει κάτι πιο γευστικό από αυτά. Αν προσέχει βέβαια όλο στη διατροφή του και τρώει πολλά φρούτα. Αν και δεν μου έχει τύχει πολλές φορές, η αλήθεια είναι. Τις περισσότερες φορές είναι γλυκά. Αλλά γενικά ξέρω ότι βοηθάει πάρα πολύ το μάγκο και ο ανανάς. Αλλά δεν βοηθάει το μάγκο. Αν καταλάβετε τι εννοώ. Οπότε μακριά από τα περίεργα πράγματα. Επειδή πολλοί λέτε ότι οι κοπέλες που κάνουν OnlyFans δεν είναι νοικοκυρές. Αρχικά αυτό είναι η δωματιάρα μου, είναι ροζ, είμαι Hello Kitty girl, έχω και ένα τατού. Έχει και ένα όπλο, γιατί είμαι επικίνδυνη. Έχω πάρα πολλά τατού γενικά, επειδή πολλοί μου λέτε στο TikTok και έλεγα ότι θα βγάλω ένα βίντεο και το βίντεο ποτέ δεν το έβγαλα. Έχω 23 τατού. Έχω αυτό. Έχω έναν δράκο εδώ που έχει μια καρδιά και αστραπή κόκκινη. Αυτό είναι ψηλό tribal τύπου. Αυτό είναι Chanel. Αυτή είμαι εγώ. Αυτό λέει Death Can Wait. Εδώ είναι Chrome Heart σταυρός. Μια αράχνη. Τη βλέπετε καλά, μην κοιτάτε τώρα τις πατούσες μου. Την αράχνη να κοιτάτε. Το ξέρω ότι έχω ωραίες πατούσες. Έχω αυτό. Εδώ. Το μότο μου. Την πλάτη μου. Το άλλο το τρελό που έχω το όνομα του αγαπημένου μου καλλιτέχνη εδώ. Είναι για λόγους Manifest. Μετά τον έκανα να με ερωτευτεί. Και εδώ τραβάω το content μου, στην κρεβατάρα μου τη ροζ και εδώ είναι τα παιχνιδάκια μου. Μέχρι και οι δονητές μου ρε φίλε είναι ροζ, δηλαδή τι άλλο. Αυτός είναι καλύτερος βέβαια, γιατί έχει πολλές εντάσεις. Αυτός έχει μία ένταση, αλλά είναι πολύ δυνατή. Μετά έχω τον ντίλντο μου. Προφυλακτικά. Και πήρα αυτό το bad plug. Αν και τώρα ήρθε η ώρα να πάρω μεγαλύτερο. Αυτό ήταν για την αρχή, για εξάσκηση. Έχω full content στο Only με αυτό το κολάρο. Μετά θα το δοκιμάσω όμως. Μετά που θα πάρω και τα ισόρουχα. Να γίνει εδώ χαμός. Πού είναι ο γείτονας? Γείτονα! Μια φορά έβγαζα και βίντεο εδώ στο μπαλκόνι με το δονητή μου, έτσι για τους πιο έξαλλους fans μου. Και είχε βγει και με κοίταζε λίγο, αλλά εντάξει. Αυτό είναι από τα αγαπημένα μου ισόρουχα. Ποιος με θέλει για wifi, θα έρθω εγώ και το λιπαντικό μου εδώ, το μαύρο. Αν και αυτό είναι για anal. Γενικά προτιμώ το σάγιο, όχι το λιπαντικό. Αφού δεν έρχεται κανείς σας να μου κάνει παρέα, τι να κάνω. Πρέπει να κοιμάμαι εδώ με 15 αρκουδάκια να πούμε. Ντροπή σας, αλήθεια. Εν τω μεταξύ να σας δείξω πόσα ισόρουχα έχω. Είναι όλα αυτά εδώ. Μετά θα δοκιμάσω κάποια και θέλω να μου πείτε ποιο ήταν το αγαπημένο σας. Αυτό είναι το μπάνιο μου. Θέλω να κάνω σεξ εδώ πέρα, δεν το έχω κάνει ακόμη. Έχω κάνει άλλα πράγματα. Έχω βγάλει υλικό. Τώρα θα ετοιμαστώ για να βγω έξω. Γενικά το πρωί όταν ξυπνάω, αυτό που κάνω είναι διατάσεις. Βοηθάνε πάρα πολύ διατάσεις, ανοίγματα. Εντάξει, αυτό τώρα βέβαια εδώ που βάζω άσπρο δεν είναι δυστυχώς, αλλά δεν είναι σαν το δικό σας το ωραίο, το παχύρευστο. Έτσι καλά να πάει παντού. Έτσι κάνουμε και με άλλα πράγματα. Κορίτσια, πρέπει να το βάζετε καλά σε όλο το πρόσωπο. Αυτό ακούστηκε κάπως. Να το βάζετε καλά κι αλλού. Και στο στόμα και δεν μπορώ να πω τα υπόλοιπα. Πω, γλιστράει το χέρι μου τώρα. Ούτε ήταν αυτό. Εντάξει, μια χαρά. Τέλεια. Τώρα να δω τι θα βάλω. Ποιος θα έρθει να με βοηθήσει? Η αλήθεια είναι ότι σήμερα η πειρέτριά μου δεν ήρθε και πρέπει να τα κάνω εγώ όλα. Εντάξει, τώρα αυτό που θα κάνω το βλέπετε αλλού, στην άλλη την πλατφόρμα. Δεν μπορείτε εδώ να με δείτε. Τσιτσιδί. Κάτσε πάρω τον αναπτήρα μου. Αυτός ο αναπτήρας είναι από ένα παιδί που η αλήθεια είναι ότι του πλήγωσα την καρδιά. Αλλά δεν νομίζω ότι πληγώθηκε και πάρα πολύ, γιατί μετά από 2 μέρες βγήκε κοπέλα βέβαια. Δεν γαμιέται. Let's fucking go! Ξέρω ότι πολλοί γουστάρουν γενικά ήχο από γόβες και γενικά γουστάρουν και γόβες. Έχω πολύ υλικό με γόβες, μπότες, στο OnlyFans.
Ήταν και ένας τυπάς μου είχε ζητήσει βίντεο να τον πατάω. Και καλά να πατάω την οθόνη με μία άλλη μπότα. Και του άρεσε πάρα πολύ. Γενικά, επειδή πολλοί με ρωτάτε πώς ξεκίνησα, εγώ βλέπω τι γίνεται στην Αμερική και μου άρεσε πάρα πολύ σαν κόνσεπτ, ρε παιδί μου. Το ότι υπάρχει μια πλατφόρμα που μπορώ να βγάλω την άλλη μου πλευρά, με τις ωρέξεις μου, τις κάβλες μου, να δείξω πόσο άγρια παιχνιδιάρα είμαι. Πολλές κοπέλες μου στέλνουν και μου λένε «Α, θέλω να το κάνω, αλλά δεν ξέρω». Άμα δεν είσαι σίγουρη, μην το κάνεις. Δηλαδή, στο OnlyFans πρέπει να μπεις και να δώσεις το 100% του εαυτού σου. Και μπορείς απλά να βγάλεις εύκολα χρήματα από το σπίτι σου, κάνοντας τη φάση σου και δεν χρειάζεται καν να τα δείχνεις όλα, πολλές φορές. Εγώ επέλεξα να τα δείξω όλα. Είχα έναν τυπά, ο οποίος μάλλον ήταν ερωτευμένος μαζί μου, δεν ξέρω. Δηλαδή, μπορεί να έβγαινα και μαζί του, αν μιλάγαμε παραπάνω καιρό. Και μου είχε δώσει σε 3 μέρες 10K. Να είναι καλά, σ' αγαπώ, που είσαι, γύρνα πίσω, μου λείπεις. Και μιας που μιλάμε για λεφτά, πρέπει να βγάλω χρήματα. Αν κάποιος είναι καλός μαζί μου, μπορώ να τον κάνω και spoil με τόσα που βγάζω. Όποιος ενδιαφέρεται, hit me up. Και για το περιεχόμενο, γενικά έχω απ' όλα σε περιεχόμενο. Δηλαδή θεωρώ ότι πρέπει να βγάζεις απ' όλα για να πιάσεις όλα τα γούστα. Μετά γνωρίζεις και τους fans, μιλάς μαζί τους και καταλαβαίνεις τι θέλει ο καθένας και πάνω κάτω τι θέλουν. Κανονικά θα πρέπει όλοι να σταματάνε για πάρτι μου, αλλά τέλος πάντων άντε τώρα. Κοίτα αυτός, κοιτάζεις, Θεός. Όχι, παππού! Θα μας τον πάνε τον παππού. Κοίτα το. Μαλάκα, εγώ αν περνούσα τώρα θα με είχαν πατήσει. Μπράβο, παππού. Θέλω να πάω στη Σαντορίνη φέτος. Ποιος θα έρθει μαζί μου? Και θέλω να πάω και στη Βραζιλία. Και θέλω να πάω και στο Μαϊάμι. Αυτά μέχρι στιγμής. Ποιος θα έρθει να γίνει το τέρι μου, να πάμε μαζί ερωτικό ταξιδάκι? Αν αυτό το βίντεο πάρει 30K likes, θα πάρω έναν από εσάς που θα αφήσει σχόλιο στο βίντεο μαζί μου ταξίδι. Θα το κάνω δώρο. Δημοσίως, ρε παιδί μου, είμαι έτσι λίγο. Είμαι ντροπαλούλα, δηλαδή. Εντάξει, να μου μιλάτε, εννοείται. Γιατί πολλές φορές βλέπω άτομα που με κοιτάνε και δεν μιλάνε. Και εγώ καταλαβαίνω ότι με αναγνωρίζουν. Και απλά ίσως να ντρέπονται ή δεν θέλουν, δεν ξέρω. Αλλά αγόρια, μιλήστε μου και κοπέλες. Δηλαδή, τις άλλες φορές είχα πάει στο στούντιο, είναι ένας και με κοιτάζει τώρα έτσι. Και εγώ μου κάπως. Και εδώ ήταν. Και εγώ μου κάπως. Και μου κάνει εσύ. Σε βλέπω, δεν είσαι TikToker. Και μου σφάσει, ναι. Και απλά ο Γλυκούλης άρχισε και μου έκανε καρδούλες. Αν το βλέπεις αυτό, και εγώ σ' αγαπώ. Επειδή με ρωτάτε και πολλά αγόρια, σχέση δεν έχω, είμαι ελεύθερη. Αλλά μέχρι στιγμής δεν έχω αντιμετωπίσει κάτι κακό από κάποιο αγόρι του στυλ ότι κάνεις OnlyFans, δεν θέλω να βγω μαζί σου, το ένα το άλλο. Δεν έχω αντιμετωπίσει κάτι τέτοιο. Παιδιά, ξέρω ότι μπορώ άνετα να πάρω και δίπλωμα οδήγησης, άποψη χρημάτων και αμάξι, αλλά νιώθω ότι άμα οδηγήσεις θα κάνω καραμπόλα και δεν θα είναι καλό για εμένα αυτό, ούτε για εσάς. Ο Νλιφατζού πέθανε σε τροχαίο δυστύχημα. Οπότε θα πάρω το ταξί γιατί ο σοφέρ μου σήμερα έχει ρεπό, το οποίο ταξί ήρθε. Εντάξει, το διάλεξα τυχαία το sex shop, αλλά περνούσα και είδα αυτό. Και ήθελα να το πάρω. Και τώρα ήρθα στο sex shop που ήθελα όντως να έρθω σε αυτό το sex shop. Είναι ακραίο. Τέλειο. Είναι όλα one size ή έχουνε. Οκ. Αλλά λες και με αυτό θα είμαι γοργόνα, τέρμα, ξέρω. Θα πέσει τρελό content τώρα. Θέλω κάτι έτσι πιο διαφορετικό. Να έχουμε ποικιλία. Ωραίο αυτό. Φωτιά εγώ, φωτιά αυτό. Αυτό εδώ μου θυμίζει πουλερικό. Θα το βάλω μόνη μου, που δεν έρχεται κανείς να με βοηθήσει. Αυτό εδώ τι είναι? Είναι για τις στυλές. Το φαντάζομαι, ξέρω εγώ, να σου ρίχνει ο άντρας κερί, λιωμένο πάνω και να φοράει η γυναίκα αυτό. Πολύ σεξ. Πρώτη φορά βλέπω κάτι τέτοιο. Δεν σε μαθαίνει κανείς. Thank you. Καλή συνέχεια. Ρε τι γλυκιά, μου έκανε δώρο κάλτσες η γλυκούλα. Τέλεια. Τώρα πάμε σπίτι να τα δοκιμάσουμε και θέλω να μου πείτε ποιο είναι το αγαπημένο σας. Έλα μαζί μου. Ρε ο Γλυκούλης μου έδωσε γλυκάκι. Στο Κωνσταντίνο και Ελένης που τρώγει οι άλλοι τα σοκολατάκια και τις ερχόντουσαν κάμελες, κάπως έτσι νιώθω. Έλα Κωνσταντίνε, πάρε το τάγκα. Θα προτιμούσαν με τάιζε κάποιος τέτοια σοκολατάκια και μετά τον τάιζα εγώ κάτι άλλο. Και μετά με τάιζε εκείνος κάτι άλλο. Αλλά δεν γαμιέται. Πήρα αυτό. Μπορείς να με χτυπήσεις λίγο εσύ? Έλα, λίγο, μία στον κόλλο, λίγο. Δεν θα φανείς. Καλό είναι. Καλό, για τα χρήματά του καλό είναι. Αλλά μ' αρέσει να χτυπάω κι εγώ, οπότε αγόρια ετοιμαστείτε. Όπως ξέρετε, δέσιμο, χτύπημα, BDSM τέρμα. Εκεί, ξεφτιλίκι. Μπορείς να μου κάνεις μια χάρη? Μπορώ να σε χτυπήσω λίγο με αυτό για να δω, να μου πεις αν είναι καλό? Όχι, σε κάνω.
Καλά, κρίμα. Εγώ ήθελα να πάρω και ένα ντίλντο, αλλά δεν είχε το αγαπημένο μου χρώμα. Ήθελα να πάρω ένα ροζ. Τώρα κάποιος πρέπει να έρθει να αντικαταστήσει το ντίλντο. Νομίζω επιβάλλεται. Το να είσαι όμορφη είναι πολύ κουραστικό γενικά. Είπα να κάτσω λίγο κάτω γιατί δεν μπορώ άλλο. Θέλω κάποιος να έρθει τώρα με ένα άλογο, να έρθει να με πάρει. Πού είναι ο υπότης μου? Και οι κοπέλες που κάνουν OnlyFans αξίζουν έναν υπότη. Μην μας διαχωρίζετε. Είναι πολύ άδικο αυτό, να ξέρετε. Είμαστε πολύ γλυκές. Και κανονικά αλλού θα έπρεπε να κάθομαι. Και κάπως αλλιώς. Με τα γόνατα, ας πούμε, πάνω στο σώμα του άλλου. Μετά να αλλάξω λίγο στάση. Τι να κάνουμε, για την ώρα τη βγάζω εδώ, κέντρο, Αθήνα. Φαντάσου να θες να κάνεις σεξ με ειρωνικά και να μην μπορείς να κάνεις σεξ όμως. Αυτό το έχεις ξανακούσει πουθενά? Αρκετά έκατσα. Καλά, βλέπω τώρα εδώ το συντριβάνι. Ποιος θα με κάνει έτσι, ρε παιδιά? Έτσι να κάνω τετραπλό squirt. Λοιπόν, επειδή δεν ξέρετε, θα σας πω τώρα πώς πρέπει να γίνει. Αρχικά, πρέπει να μην κοιτάζετε μόνο την πάρτη σας. Πρέπει να ικανοποιείτε τη γυναίκα, πρέπει να βρείτε τα κουμπιά της. Θέλει πάρα πολύ παιχνίδι, θέλει πάρα πολύ γλύψιμο. Πρέπει να ασχολείσαι και με τον κόλπο της γυναίκας και με την κλειτορίδα. Και όταν φτάσει στο καλό το σημείο, θα γίνει αυτό. Ήταν μια συμβουλή από μένα. Λες να μπορώ να πιάσω ένα περιστέρι να το πάρω σπίτι μου? Ή θα με δαγκώσει? Μη φεύγεις! Όλοι φεύγετε ρε μαλάκα! Φεύγει και το περιστέρι. Δηλαδή έχω τους γκόμενους, τώρα έχω και το περιστέρι. Θα τρελαθούμε εδώ πέρα. Άντε, βαρέθηκα τώρα, δεν μπορώ. Κάνουμε εδώ το vlog μας, ωραία, καλά τα λέμε. Αλλά έχουμε και δουλειά. Και εγώ δεν θέλω κανένας φαν μου να νιώθει παραμελημένος. Οπότε θα μπω τώρα να απαντήσω. Αχ, τέλεια, μπήκε και ένας από τους αγαπημένους μου. Μωράκι μου, καλημέρα, τι κάνεις, πώς είσαι? Έχω βγει λίγο έξω, αλλά θα σου στείλω μετά, να με περιμένεις. Τέλεια, απάντησα. Πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε τώρα στο σπίτι να δούμε τα εσώρουχα. Θα απαντήσω και κάνω μήνυμα στα αγόρια μου στο Insta. Τέλεια, μου λείψε το σπίτι μου. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τα σεξ εσώρουχα που πήρα. Ξέρω ότι θα μου πάνε πάρα πολύ. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας το δείξω ακριβώς πώς είναι, γιατί θα φάω μπαν. Αλλά πάμε να το δοκιμάσουμε, να δούμε τι μπορώ να σας δείξω, έτσι να πάρετε μία ιδέα. Μην μπαίνεις μέσα. Για έλα μέσα να σου πω. Πώς φαίνεται? Είναι τέρμα cute. Πολύ ωραία. Μου πάει και πολύ το κόκκινο. Πραγματικά όταν είχα και κόκκινα μαλλιά. Πάντα αυτές οι παλιές καλές εποχές. Πάμε στο επόμενο τώρα. Έλα, πάμε στο σαλόνι. Ο γείτονας δεν είναι εδώ τώρα. Γείτονα, πού είσαι? Μάλλον είναι στη δουλειά. Πόσο βάζετε από το 1 μέχρι το 10? Είμαι σαν super hero. Με αυτό το πράγμα έρχομαι να σας σώσω από τις κάβλες. Εντάξει, τώρα με αυτό εδώ φαίνονται όλα. Ντροπή, ντροπή. Θα το βγάλω αλλού και ξέρεις που μπορείς να βρεις το σύνδεσμο στο Insta μου που το έχω εδώ πέρα. Αλλά εν τέλει αυτό είναι το αγαπημένο μου νομίζω, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τυχερός όποιος θα το χαρεί. Μπορεί να είναι και ένας από εσάς, ποτέ δεν ξέρεις. Έχω εδώ τον άγγελο, έχω εδώ τον διάβολο. Έχω απ' όλα, είμαι και τα δύο. Στο κρεβάτι με διάβολος, έξω από το κρεβάτι με κύριε. Το άλλο ήταν τέρμα καταστροφή, τέρμα πρόστιχο. Θα το δείτε στο Only μου. Δεν μπορούσα να βγω με τίποτα με αυτό το πράγμα στο TikTok. Αυτή ήταν η μέρα μου. Ελπίζω να σας άρεσε και μείνετε συντονισμένοι για την ωραία φωτογράφηση που θα κάνω. Φιλιά! Λοιπόν, έχουμε έρθει εδώ πέρα σήμερα με την κυρία Αύρα, τη μιλφάρα μας. Δείξτε την, σε παρακαλώ. Και θα κάνουμε μια συνέντευξη με κάτι πολύ ωραίες spicy ερωτήσεις και μετά θα κάνουμε και μια πολύ καυτή φωτογράφηση. Με τα εσώρουχα που πήρα χθες. Τα θυμάστε, τα έχετε δει τα ωραία. Αλλά εντάξει, τώρα στη φωτογράφηση δεν μπορώ να δείξω και πάρα πολλά, γιατί είναι πολύ προκλητικά τα εσώρουχα. Ό,τι μπορώ να δείξω.